κάτι ποιες ειδησούλες διεθνείς, ναι, βλέπουμε εδώ ότι έχει ήδη υπογράψει, λέει, συμφωνητικό με την Μπαρτσελώνα ο Νεϊμάρ. Ο Νεϊμάρ, ο Βραζιλιάνος αυτός άσος, ο 29 χρονών Βραζιλιάνος, θα παίζει, λέει, θα ανακοινωθεί μάλιστα τον Ιούλιο. Και απορώ, φίλε Αλέκο, χωράνε Νεϊμάρ και Μέση στην ίδια ομάδα. Νεϊμάρ, Μέση, χωράνε, φίλε, αλλά το θέμα ξέρεις τι είναι, ότι ο Νεϊμάρ θα πρέπει να μπει στη διαδικασία του παιχνιδιού της Μπαρτσελώνα. Καλά, ναι, σίγουρα, αλλά να δούμε πρώτα απ' όλα αν θα συνεχίσει να παίζει αυτό το στυλ η Μπαρτσελώνα ή θα αλλάξει. Γιατί άμα αλλάξει προπονητή, πιστεύω ότι πλέον θα πρέπει να αλλάξει και το στυλ τη, γιατί έχει κλείσει ο κύκλος της Μπαρτσελώνας με αυτό το στυλ του Βιλανόβα, του Γκουαρντιόλα. Εντάξει, ακόμα η Μπαρτσελώνα πηγαίνει με τις 4 μηχανές στον αυτόματο πιλότο είναι. Ναι, αλλά πιστεύω ότι ο νέος προπονητής θα της αλλάξει και το στυλ και καλό είναι να της αλλάξει το στυλ πλέον, γιατί είναι προβλέψιμη πλέον και το είδαμε και φέτος στο Champions League πώς την παίζαν όλοι, την είχαν πλέον προβλέψει. Γι' αυτό για τον φίλο μου τον Αντώνη που λέει, γιατί εδώ στο chat το είπα. Ο οποίος Αντώνης μου φήμισε εδώ στο chat έναν παιχταρά που έκανε μεγάλη καριέρα στην Μπαρτσελώνα, από όπου υπήρχε το φάουλ, γκολ. Μέσα, Ποιος άλλος, Μίλικο Πόντιτς. Έχει περάσει και τον Πανιόνιο. Ναι. Έτσι, εγώ στα ελληνικά γήπεδα είχαμε και τη μεγάλη τιμή αυτή. Ναι, δόξα τω Θεώ. Είχαμε περάσει και κάποιοι παίκτες που έχουν αφήσει το στίγμα τους εδώ. Έχεις ετοιμάσει ένα ωραίο βιντεάκι εκεί. Ναι, βέβαια.